Φίλοι μας, αυτό που θα δείτε τώρα είναι μια εκδήλωση που θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε εσωτερικής κατανάλωσης. Είναι ένα γεύμα που παρατίθεται κάθε τόσο στα μέλη της Ευαγγελικής Εκκλησίας Κατερίνης και όχι μόνο. Θα μου πείτε τι ενδιαφέρον μπορεί να έχει ένα απλό γεύμα, ούτως ώστε να προβληθεί από το διαδικτυακό μας κανάλι. Αυτό που θέλω να μοιραστώ μαζί σας είναι ότι στο γεύμα αυτό υπάρχει και μία έκπληξη που γίνεται για έναν καλό φίλο, για έναν αδελφό εν Χριστώ, άξιο εργάτη του Ευαγγελίου, εκδότη και δημοσιογράφο, όπου και οι πολλοί τον γνωρίζουν από την εφημερίδα «Οι Νικητές», την οποία και εξέδιδε για μια 30 ετία, αποστέλλοντάς την δωρεάν στους ενδιαφερόμενους. Μα πάνω απ' όλα, μιλάμε για έναν πιστό χριστιανό, όπου η ζωή του το δείχνει ως αλάτι της γης, ως λίχνος που φωτίζει τον περιβάλλοντα χώρο. Μιλάμε για τον Γιώργο Κανταρτζή, ή όπως είναι περισσότερο γνωστός, ο Τζόρτζης. Η Εκκλησία θέλησε να τον τιμήσει για την προσφορά του στο έργο του Κυρίου και βρήκε την ευκαιρία αυτή ακριβώς την ημέρα των γενεθλίων του αδελφού μας, την 1η Νοεμβρίου, όπου και κλείνει τα 80 του χρόνια. Ο αδελφός μας δεν γνώριζε για την ενέργεια αυτή και όντως ήταν μια έκπληξη γι' αυτόν. Στο πλευρό του αδελφού μας βρίσκεται πάντα η λατρευτή του σύζυγος κυρία Ερμιώνη, που όλα αυτά τα χρόνια υπηρετεί με στοργή και αγάπη, διότι η φρόνιμος γυνή παρακυρίου δίδεται, όπως μας λέει ο Λόγος του Θεού. Τόνισα πριν λίγο χαριτολογώντας ότι η εκδήλωση αυτή είναι εσωτερικής κατανάλωσης, δηλαδή έχει να κάνει με την Εκκλησία της Κατερίνης. Για τον λόγο αυτό το βίντεό μας θα το δούνε και όσοι δεν μπόρεσαν να παρευρεθούν στο γεύμα. Θα το δούνε κατερινιώτες του εξωτερικού, βλέποντας και τα αγαπητά τους πρόσωπα στην οθόνη τους. Θεώρησα όμως καλό να δημοσιεύσω το βίντεο που έγινε για την διαδικτυακή BibleMedia.tv και να δείτε όλοι οι εκτός της εν λόγω εκκλησίας φίλοι μας πώς η αγάπη και η ενότητα κυριαρχεί στην Ευαγγελική κοινότητα της Κατερίνης, της οποίας αρχηγός και τελειωτής της πίστεως είναι και πρέπει να είναι ο Ιησούς Χριστός. Το βίντεό μας διαρκεί 1 ώρα και 30 λεπτά. Καλή τηλεθέαση. Θα ήθελα παρακαλώ την ησυχία σας και την προσοχή σας για ένα λεπτάκι. Σας ευχαριστώ πολύ, καλώς ήρθατε. Ελπίζω όλοι να έχετε βρει τη θέση σας και την παρέα σας. Θέλω να σας πω ότι να μην βιαστούμε μετά το φαγητό να φύγουμε, γιατί υπάρχει ένα πρόγραμμα μικρής διάρκειας αμέσως μετά το φαγητό. Και έτσι σας προσκαλώ κανένας από εμάς να μην πάει και φύγει. Εκτός αν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος να το κάνει. Φυσικά οι πόρτες είναι ανοιχτές, αν κάποιος έχει δουλειά μπορεί να φύγει. Οι υπόλοιποι που δεν έχουμε κάτι μπορούμε να παραμείνουμε, γιατί θα έχουμε συντροφιά για λίγη ώρα μετά, με κάποιο πρόγραμμα που έχουμε ετοιμάσει. Πριν πούμε δύο λόγια προσευχής, θα ήθελα να ψάλουμε αυτό το ύμνο που έλεγε «Για τα τόσα σου τα δώρα», το λέγαμε στην κατασκήνωση. Θα το θυμόσαστε οι μεγαλύτεροι. Νομίζω μπορούν να το μάθουν και οι μικρότεροι. Μ' ακούτε εσείς από εκεί, αδελφοί? Λοιπόν, θα το πούμε μια φορά όλοι μαζί και μετά θα μοιραστούμε σε δύο ομάδες. Είναι πολύ όμορφος ύμνος για να θυμηθούμε ότι τα δώρα του Θεού στη ζωή μας είναι πάρα πολλά. Ελάτε να το πούμε μαζί. Πάμε. Για τα τόσα σου τα γινόμαστε δύο ομάδες. Η πρώτη ομάδα είναι εδώ από τον Γιώργο και αριστερά μου και η δεύτερη ομάδα είναι η υπόλοιπη δεξιά. Ξεκινάει η πρώτη ομάδα και μετά θα πει η δεύτερη, έτσι, πάμε. Ελάτε δεύτερη. Ουράνιε Πατέρα, ευλογημένο και δοξασμένος είναι το δικό σου το Άγιο το όνομα, γιατί καθώς μας μαζεύεις να έχουμε κοινωνία και να απολαύσουμε, Κύριε, τα αγαθά τα οποία εσύ μας χαρίζεις με υγεία. Ξέρουμε, Κύριε, ότι η δικιά σου παρουσία είναι εδώ ανάμεσά μας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε γιατί μας έχεις κάνει αδέλφια, γιατί μπορούμε να κοινωνούμε και μπορούμε να περνάμε μαζί κάποιες όμορφες ώρες. Ευλόγησε, Κύριε, αυτά τα οποία απλώθηκαν μπροστά μας
και δυνάμωσέ μας, παρακαλούμε, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Καλή σας όρεξη. Θέλω να σας πω ότι αν κάτι χρειάζεται το τραπέζι σας, υπάρχουν τα παιδιά, οι νεαροί αυτοί με τις άσπρες στολές, μπορείτε να τους φωνάξετε και υπάρχει αρκετό φαγητό και περίσσευμα και σαλάτες. Σας ευχαριστώ. Καλή όρεξη. Θέλω να ευχαριστήσω εκ μέρους της Εκκλησίας και του Πρεσβυτερίου μας όλους σας που ανταποκριθήκατε σε αυτό το κάλεσμα σήμερα το πρωί να βρεθούμε εδώ σε ένα κοινό τραπέζι της Εκκλησίας. Αυτό νομίζω δηλώνει περίτρανα ότι αυτή η Εκκλησία είναι μια μεγάλη οικογένεια και ένα κομμάτι της οικογένειας είναι ο καθένας από εμάς που βρισκόμαστε εδώ. Μια οικογένεια που μπορεί σήμερα το πρωί να ευχαριστήσει τον Θεό γιατί έχουμε αυτή τη δυνατότητα και αυτό το μεγάλο προνόμιο να είμαστε δικοί του άνθρωποι σε έναν χώρο μακριά από τσιγάρα, μακριά από μουσικές, είδατε τι μουσική σας έχω βάλει, μακριά από κάποιους ανθρώπους που δεν καταλαβαίνουν τι πρεσβεύουμε και τι λέμε. Λοιπόν, αυτό είναι το μεγάλο μας προνόμιο. Πριν από ένα χρόνο περίπου είχαμε την ευκαιρία να ξαναβρεθούμε σε ένα κοινό τραπέζι, θα θυμόσαστε οι περισσότεροι. Και αυτό είχε συνδυαστεί με τα γενέθλια του ποιμένα μας, τα οποία τα γιορτάσαμε και ήταν πολύ ευλογημένα. Βέβαια, πολλοί από εσάς θα έχετε στο μυαλό σας ότι για να έχουμε κοινό τραπέζι θα έχουμε πάλι μια καινούργια οργάνωση, ίσως με γενέθλια ή κάτι άλλο. Δεν θέλω να το συνδυάσουμε σε καμιά περίπτωση, αδελφοί, ότι κάθε φορά που θα λέμε ότι έχουμε ένα κοινό τραπέζι, ότι θα έχουμε κάποια γενέθλια. Αλλά σήμερα θέλω να γιορτάσουμε μαζί σας, γιατί ένας αδελφός μας σήμερα έχει γενέθλια. Αυτός ο αδελφός είναι ένας ξεχωριστός στη δικιά μου την εικόνα, καθώς μεγάλωνα μέσα σε αυτή την εκκλησία και σαν έφηβος έκανα την πρώτη μου εμφάνιση στον Όμιλο, διαπίστωσα ότι εκεί υπήρχε ένας αδελφός ο οποίος ήταν υπεύθυνος του ομίλου και των δραστηριοτήτων του. Ήταν με άσπρα μαλλιά τότε, μα και ήταν πολύ νέος. Και παρότι όμως είχε άσπρα μαλλιά, ήταν πολύ νέος στην πραγματικότητα και καταλάβαινε την γενιά μας, την ηλικία μας, αυτά που θέλαμε να ακούσουμε και αυτά, εν πάση περιπτώσει, που ήθελε εκείνη την εποχή ο καθένας από εμάς που βρισκόταν στον Όμιλο. Δοξάζουμε τον Θεό σήμερα το πρωί, αδελφοί, και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί γιορτάζουμε τα γενέθλια του αδελφού μας, του κύριου Τζόρτζη, που είναι μαζί μας. Θέλω να σας πω ότι εκφράστηκε μια αμφιβολία από την οικογένειά του, μήπως δεν θα έπρεπε να γίνει, γιατί ξέρετε πάντοτε η ταπεινότητα γενικά και αυτό που όταν κάποιος θέλει να μιλήσει για μας και να μας επενέσει, ξέρετε ότι δεν μας αρέσει εμάς τα παιδιά του Θεού. Και νομίζω ότι αυτή η Εκκλησία όλα αυτά τα χρόνια δεν έχει πενέψει ανθρώπους και δεν θα το κάνουμε και σήμερα. Αυτό που θα κάνουμε σήμερα, μισό λεπτάκι Δημήτρη, αυτό που θα κάνουμε σήμερα δεν είναι να πενέψουμε έναν αδελφό μας που υπηρέτησε και διακόνησε μια εκκλησία. Είναι να δοξάσουμε τον Θεό μας για αυτόν τον αδελφό μας και για τη διακονία του και να το δούμε μέσα από αυτό το πρίσμα. Έτσι λοιπόν, σε λίγο θα ξετυλίξουμε μερικές από τις διακονίες, μερικές από τις πτυχές των δραστηριοτήτων του αδελφού μας, του κ. Τζόρτζη, να σας λέω. Και ξέρετε, αυτό πολλές φορές το κάνουμε με βία, δηλαδή προσπαθούμε να πούμε κάποιους ανθρώπους, πες κάτι για αυτόν τον αδελφό και σου λέει ο άλλος δεν θέλω, δεν. Όταν όμως έχεις μια προσωπικότητα σαν του κ. Τζόρτζη, όταν προτάθηκαν σε κάποιους αδελφούς, θέλω να πείτε κάτι για εκεί την περίοδο, για αυτό που έγινε, ήταν όλοι πρόθυμοι να πούνε με πολύ ευχαρίστηση κάτι από τη ζωή τους και από αυτά που ζήσανε όλα αυτά τα χρόνια. Πριν όμως ξετυλίξουμε αυτό το κουβάρι, το όμορφο, πιστεύω και εύχομαι να μην σας κουράσει, γιατί θα κρατήσει λίγη ωρίτσα, θα προσπαθήσουμε. Θέλω να το πούμε όλοι μαζί με μια φωνή. 1000 χρόνια να ζεις, 1000 χρόνια να ζεις, 1000 χρόνια να ζήσεις και παππούς να γίνεις. Αυτά τα λουλούδια και αυτό το δωράκι είναι εκ μέρους όλων μας για να θυμόσαστε ότι αυτή η Εκκλησία σας αγαπάει και είναι πραγματικά ευγνώμονες στον Θεό για την παρουσία σας, για το έργο σας και για τη διακονία σας. Ξετυλίγουμε λοιπόν το κουβάρι των δραστηριοτήτων. Είναι 80, νομίζω, η δεκαετία, κύριε Τζόρτζη, σήμερα. 80, το γράφει και η τούρτα για όσοι μπορούν να τη δουν.
Για να γευτούμε λίγο από την τούρτα θα πρέπει να περιμένουμε όμως, έτσι, θα κάτσουμε στο τέλος. Θέλω τώρα να προσκαλέσω την αδελφή μας την Νικολέτα, τη Χατζηλευθερία, την Πετρίδου, συγγνώμη, την Νικολέτα Πετρίδου, η οποία θα έρθει για να μας μιλήσει για την εμπειρία της σε σχέση με τον κύριο Τζόρτζη. Παρακαλώ, ησυχία αδελφή. Κατά την περίοδο που ήταν στον Όμιλο της Νεολαίας. Νικολέτα, επάνω σου, παρακαλώ, στο μικρόφωνο. Όποτε έρχει στο μυαλό μου ο κύριος Τζόρτζης, ο αδελφός Τζόρτζης, μου δημιουργείται η εικόνα μιας πνευματικής φιγούρας της Ελληνικής Ευαγγελικής Εκκλησίας της Κατερίνης. Η γενιά μου τον ξέρει από τα εφηβικά μας χρόνια, τη δεκαετία του 70 δηλαδή. Τον θυμάμαι από τότε σαν μια παρουσία πνευματικού συμβούλου, απλού, όχι όμως και απλοϊκού, πάντα χαμηλών τόνων, μαζί με τη γυναίκα του, την αγαπητή μας κυρία Ερμιώνε, επίσης χαμηλών τόνων, να είναι δίπλα στη νεολαία, στις διάφορες εκδηλώσεις των ομίλων της νεολαίας, παράλληλα με τις κάθε είδους διακονίες του στο έργο της Εκκλησίας μας. Η παρουσία του δεν ήταν σαρωτική, αλλά ήρεμη, ήπια, αλλά επικοινωνιακή, χωρίς καμιά έκπτωση στις απόψεις και τα πιστεύω του. Θυμάμαι, πέρα από τις ομιλίες του και τις κατηδίαν συζητήσεις μας πάνω σε διάφορα θέματα και που με χιούμορ παρατηρούσαμε ότι όταν ήθελε να επιβεβαιώσει την άποψη που εξέφραζε, έλεγε, και ακόμη το κάνει, ναι, όχι. Και εμείς το ρωτούσαμε, τελικά κύριε Τζόρτζη, ναι ή όχι. Επίσης, πάντοτε διαβάζαμε όσα αρθρογραφούσε, και ακόμη το κάνει βέβαια, στις διάφορες εφημερίδες και τα περιοδικά της Εκκλησίας, με τρόπο έγκριτο και ουσιαστικά πνευματικό. Η γενιά μας, μέσα από την καρδιά μας, κύριε Τζόρτζη, ευχόμαστε όλοι, σας ευχόμαστε χρόνια πολλά και προπαντός καλά και ευλογημένα. Με αγάπη Χριστού. Υπάρχει κάτι όμορφο, ξέρετε αδελφοί, όταν μιλάμε για κάποιον αδελφό μας. Όταν αυτό είναι αυθόρμητο, όπως σας είπα και στην αρχή. Όταν αυτό βγαίνει έτσι αμέσως από την καρδιά μας, χωρίς κάποιος να μας ζωρίσει και να μας πιέσει. Και νομίζω και πάλι θέλω να τονίσω ότι αυτό είναι μια αυθόρμητη, κύριε Τζόρτζη, και μην αισθάνεστε σήμερα το βράδυ, το μεσημέρι άβολα, γιατί είναι μια αυθόρμητη έκφραση της δικιάς μας χαράς, της δικιάς μας ευγνωμοσύνης στο Θεό για αυτό που κάνατε και για αυτό που θα συνεχίσετε να κάνετε. Και βέβαια, πολλές φορές αυτό το κάνουν κάποιοι αδελφοί όταν αναχωρεί ένας αδελφός και λέμε πράγματα, αλλά δοξάζουμε τον Θεό γιατί ο αδελφός είναι μαζί μας, είναι ακόμα χρήσιμος, είναι ακόμα ικανός. Δοξάζουμε τον Θεό και εύχομαι ο Θεός να του δίνει ακόμα περισσότερη δύναμη και όρεξη να συνεχίσει να κάνει αυτό που κάνει. Λοιπόν, μας μίλησε η Νικολέτα για τον Όμιλο της Νεολαίας. Περνάμε τώρα σε μια άλλη διακονία, η οποία στη δικιά μου την περίοδο που ήμασταν στον Όμιλο, ήταν ιδιαίτερη. Ήταν αυτή η όρεξη που υπήρχε για ευαγγελιστική δραστηριότητα. Με πρωτεργάτη τον αδελφό μας, τον κύριο Τζόρτζη, ο οποίος οργάνωνε μικρές ή μεγαλύτερες ομάδες για να ξεφύγουμε από εδώ από τον χώρο της Κατερίνης και να μεταβούμε σε διάφορα μέρη γειτονικά ή κάποια χωριά του νομού μας ή ακόμα και σε κάποια πανηγύρια που γινόντουσαν στην Λάρισα ή στη Θεσσαλονίκη, οπουδήποτε υπήρχε κόσμος πολύς, για να μοιραστεί με ειλικρίνεια και αγάπη μια εφημερίδα και ένα χαμόγελο σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν ξέρουμε βέβαια, πολλές φορές κάνουμε εμείς το έργο, κάνουμε την προσπάθεια, δεν ξέρουμε πόσο ο Θεός ενεργεί και πόσο ο Θεός μπορεί να αλλάξει κάποιον άνθρωπο που τυχαία θα πάρει μια εφημερίδα στον δρόμο. Αυτό το ξέρει μόνο ο Θεός. Το έργο που γίνεται στις καρδιές των ανθρώπων είναι δουλειά του Θεού. Η δικιά μας δουλειά είναι να δώσουμε τον Λόγο του Θεού και το έκανε αυτό πάρα πολλά χρόνια ο αδελφός μας ο κ. Τζόρτζης. Σε όλες τις φωτογραφίες που κοιτούσα, καθώς μάζεψα κάποιες φωτογραφίες για να συνοδεύουν αυτά που ακούμε, έβλεπα μόνιμα ένα πρόσωπο, το οποίο σε λίγο θα το καλέσουμε να έρθει να μας μιλήσει. Ήταν ο μας ο Μπάμπης ο Βασίλογου. Σε όλες τις ομάδες σχεδόν που γινόταν για διακονία ευαγγελισμού, ήταν εκεί μαζί του και τον παρακάλεσα σήμερα το πρωί να θυμηθεί και να πει κάτι σε σχέση με αυτή τη διακονία. Έλα λεπτό, Μπάμπη. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Χρόνια πολλά, ευλογημένα, ποιοτικά για την δόξα του Κυρίου. Θυμάμαι με τον αδελφό Κανταρτζή, τον κύριο Κανταρτζή, πηγαίναμε, διακονούσαμε το Ευαγγέλιο σε πολλές πόλεις και χωριά, και στο νομό Πιερίας και στην Ελλάδα, Νάουσα,
Βόλο, Τρίκαλα, Λαμία, Πελοπόννησο. Κάποια στιγμή πηγαίνω σε ένα καφενείο στη Λαμία. Μπαίνω μέσα, από πίσω έρχεται ο αδελφός Κανταρτζής. Λέω, τι μεγάλο καφενείο που είναι αυτό. Αρχίζω και δίνω φυλάδια. Μπροστά μου από το καφενείο ήταν ένας μεγάλος καθρέφτης. Είχα την εντύπωση ότι το καφενείο συνεχίζεται. Και πηγαίνοντας να δώσω τα φυλάδια, χτυπάω πάνω στον καθρέφτη. Και μου λέει ο Κανταρτζής, πού πηγαίνεις, δεν βλέπεις ότι το καφενείο τελειώνει εδώ. Ευχαριστώ τον Κύριο για την υπομονή του, την ανοχή του, την γλυκύτητά του και αυτόν και την σύζυγό του και την οικογένειά του. Μεγάλη ευλογία για την ζωή μου ήταν ο αδερφός Κανταρτζής και πιστεύω εάν ένα τέτοιο πρόσωπο έλειπε από την Ευαγγελική κοινότητα, ομολογώ ότι η Ευαγγελική κοινότητα θα ήταν πολύ άδεια. Η δόξα πηγαίνει στον Κύριο, τον ευχαριστούμε για όλα, τον ευχαριστώ και τον αδερφό Κανταρτζή, γιατί κοντά του έμαθα πάρα πολλά πράγματα, με ενθάρρυνε, ιδίως στο έργο του Ευαγγελισμού ήταν πάντα και κοντά μου και με όλους εκείνους που διακονούσαν το Ευαγγέλιο, μας έδινε θάρρος και μπορώ να πω ότι από την περίοδο εκείνη το 1977, τον Μάρτιο μήνα που αναγεννήθηκα, έγινε έργο σωτηρίας στην ζωή μου. Ήταν ένα πάρα πολύ καλό ξεκίνημα για την ζωή μου, η παρουσία του αδερφού και η μαρτυρία του με ενθάρρυναν και με αναζωογόνησαν. Ο Κύριος να ευλογεί όλους μας. Αμήν. Ευχαριστούμε τον αδελφό Μπάμπη και συνεχίζουμε να ξεφυλίζουμε λιγάκι από αυτές τις δραστηριότητες του αδελφού μας που έγιναν σίγουρα με μια μεγάλη μερίδα το ομίλο της νεολαίας εκείνη της εποχής, η σημερινή δηλαδή 55άριδες κάπου εκεί, και στη συνέχεια θα αναφερθούμε σε μια διακονία που είχε ανοίξει με αφορμή το ότι ο κύριος Τζόρτζης ήταν στην AMG και στην κλινική Άγιος Λουκάς, όπου Κυριακή απόγευμα συνήθως μια ομάδα μετέβαινε από εδώ από την Κατερίνη στην κλινική για να δώσει κάποιο πρόγραμμα στους ανθρώπους, στους ασθενείς που ήταν εκείνη την περίοδο μέσα στην κλινική. Για τον Άγιο Λουκά, σε φυλακές, σε στρατόπεδα, αλλά και επίσης τις Παρασκευές, τα βράδια στα σπίτια που μαζευόταν ο όμιλος νεολαίας και το πρώτο μέρος το είχε ο αδελφός μας με κάποιο μικρό μήνυμα. Έρχεται τώρα η αδελφή μας η Σίλβια να θυμηθεί κάτι από όλα αυτά. Θα γυρίσουμε και πάλι 38 με 40 χρόνια πίσω. Έφηβη, μπαίνω στον Όμιλο και συναντάω τον κύριο Τζόρτζη, μια μορφή που πραγματικά αποδείχτηκε για μένα προσωπικά πολύτιμη. Εκείνο τον καιρό, το 1977, ξεκινάμε 10 με 12 παιδιά από τον Όμιλο της Εκκλησίας των Νέων, ένα συγκρότημα μουσικό, μεταξύ των οποίων Ναυσικά, Αλέκος, Παύλος Πετρίδης, Ρέα Κουσερίδου, Μπάμπης, εγώ και μερικοί άλλοι, με 2 κιθάρες και 2 φλάουτα, 2 φυσαρμόνικες και μια ντράμς, και ξεκινάμε να έχουμε αυτό το συγκρότημα και να δίνουμε προγράμματα στους διάφορους ομίλους, εκκλησίες της Βόρειας Ελλάδας, εδώ πάνω προγράμματα, και στον Άγιο Λουκά. Ο κύριος Τζόρτζης, μέσω του κύριου Τζόρτζη έγιναν όλα, με σιτεύει και μας δίνουν μία αίθουσα στον Άγιο Λουκά και πολύ συχνά Κυριακές πηγαίναμε απόγευμα και κάναμε εκεί τα προγράμματά μας με μοίρασμα των σκέψεών μας, των ομολογιών μας, με φυλάδια, με τον κύριο Τζόρτζη να είναι δίπλα μας φυσικά και να μιλάει κι αυτός. Ήτανε πάντα αυτός που μας καθοδηγούσε, μας στήριξε, μας ενθάρρυνε. Δεν θα μείνω μόνο όμως εκεί, αλλά θα πάω και στις Παρασκευές τα βράδια που είχαμε τις συμπροσευχές μας στα διάφορα σπίτια και τότε παιδιά και μεγαλύτεροι ήτανε 40 με 50 και 60 παιδιά μερικές φορές που πηγαίναμε στα σπίτια και τα κάναμε πραγματική κατάληψη. Ανοίγαν τα σπίτια αδερφοί και νεολαία τότε πολλές φορές, αλλά ο μόνιμος που άνοιγε το σπίτι του ήταν ο κύριος Τζόρτζης με την κυρία Ερμιώνη. Και μένανε τότε στο παλιό του το σπίτι και πραγματικά πολλές φορές κάναμε κυριολεκτικά κατάληψη σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού. Όταν πηγαίναμε 50 άτομα, καταλαβαίνετε τι γινότανε. Εδώ πρέπει να σταθώ στην κυρία Ερμιώνη,
τη γυναίκα με τα χρυσά χέρια, που τη λέω έτσι, γιατί ετοίμαζε και δεν σταματούσε. Η φιλοξενία της καρδιάς της και του σπιτιού της είναι απερίγραπτη. Στάθηκε για μας ο κύριος Τζόρτζης, τη γενιά μου και για μένα προσωπικά, πάρα πολύ σπουδαίος, αυτός που μας έμαθε πώς να είμαστε ειρηνοποιοί, πώς να αγαπάμε με ήπιο τρόπο, πώς να συμβιβάζουμε πράγματα, αλλά όχι να συμβιβαζόμαστε και ένα σωρό άλλα. Κύριε Τζόρτζη, μέσα από την καρδιά μας και κυρία Ερμιόνη, σας εύχομαι χρόνια πολλά, ο Θεός να σας ευλογεί, να σας συνεχίζει να σας έχει παράδειγμα όπως ήσασταν για μας, στους νεότερους, στους μεγαλύτερους, στους ηλικιωμένους και να σας δίνει πράγματι αυτή την πάρα πολύ σπουδαία μαρτυρία που είχατε εσείς σε εμάς και να το μεταλαμπαδεύσουμε και εμείς στους επόμενους. Σας αγαπάμε και σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και τη Σίλβια για αυτό το συμμερισμό και έρχομαι εδώ γιατί εδώ θα μιλήσω τώρα για πολύ λίγα λεπτά για το Mission. Θέλω να πω ότι η πρώτη φορά που οργανώθηκε και ξεκίνησε μια αποστολή από την Εκκλησία μας για να βρεθεί στην Ελβετία τη χρονιά εκείνη το 1980, έγινε με αφορμή την αγάπη και το ενδιαφέρον του αδελφού μας του Τζόρτζη για να οργανώσει μια τέτοια δραστηριότητα. Ήταν για πρώτη φορά που νέοι έφηβοι θα ξεκινούσαν από εδώ, από την Κατερίνη, να διανύσουν μια απόσταση περίπου 2.000 χιλιόμετρων και να βρεθούν σε ένα συνεδριακό χώρο πανευρωπαϊκό, όπου διεξαγόταν το συνέδριο Mission. Mission σημαίνει ιεραποστολή, αποστολή στα αγγλικά, αλλά με την ευρύτερη έννοια ιεραποστολή. Οργανώθηκε τόσο καλά που ένα γεμάτο λεωφορείο μόνο ξεκίνησε από την Κατερίνη. Και μπροστά στο πρώτο κάθισμα στεκόταν ο κύριος Τζόρτζης με την κυρία Ερμιόνη και με οδηγό τον Τράτη το αείμνηστο ξεκινήσαμε από εδώ 24 Δεκεμβρίου για να βρεθούμε στις 27 Δεκεμβρίου να είμαστε στην Ελβετία για να ξεκινήσει το συνέδριο αυτό. Και θα μου πείτε τι περιμένει ένα παιδί που ξεκινάει στα 15 του να πάει στην Ευρώπη, να βρεθεί σε ένα συνέδριο και να ακούσει πράγματα για το Θεό ή να ακούσει πράγματα για τις ιεραποστολές. Ξεκινάει γιατί η παρέα του θα είναι μαζί, θα περάσουν καλά, θα έχουν έτσι μια όμορφη συντροφιά, θα κοιμηθούμε αργά το βράδυ, δεν είναι η μαμά και ο μπαμπάς κοντά και όλα αυτά είναι κάτι που μας αρέσουν και θα πάμε. Αλλά όταν βρεθήκαμε αδελφοί στο συνέδριο αυτό, πραγματικά ζήσαμε μοναδικές εμπειρίες. Φανταστείτε τώρα είμαστε μια ομάδα εδώ περίπου 200 ανθρώπων και αισθανόμαστε ότι είμαστε ένας μεγάλος αριθμός. Φανταστείτε σε έναν χώρο με 8.000 ακόμα νέους και νέους από όλη την Ευρώπη να ψέλνεις, να δοξάζεις το Θεό και να ακούς μηνύματα με σκοπό κάποια από αυτά τα παιδιά που θα βρεθούν εκεί να οδηγηθούν στην Ιεραποστολή. Πολύ σύντομα θα σας πω ένα αστείο, το οποίο νομίζω θα αρέσει και στον κύριο Τζόρτζη, γιατί του άρεσαν τα αστεία και πάντα το μέσα στο λόγο του, πέρα από τα σοβαρά που ήθελε να πει, έλεγε κάποια έτσι πράγματα για να γελάσουμε. Την περίοδο που βρεθήκαμε λοιπόν στο συνέδριο αυτό, την ώρα του μαθήματος, επειδή υπήρχε μόνο αγγλικά και γαλλικά σαν μετάφραση, μπορούσαν να το παρακολουθήσουν οι αγγλομαθείς και οι γαλλομαθείς, οι υπόλοιπες χώρες έπρεπε να προμηθευτούν ένα μικρό, σαν Walkman, πώς να σου το πω, ένα μικρό, σαν μικρό ραδιοφωνάκι, το οποίο είχε τα ακουστικά σου, τα φορούσες και επέλεγες μία από τις γλώσσες τις οποίες γινόταν ταυτόχρονη μετάφραση. Και επέλεγες στα ελληνικά, ας πούμε, ήταν το νούμερο 7. Πατούσες το 7 και άκουγες μετάφραση στα ελληνικά. Μέσα στην ησυχία λοιπόν της αίθουσας εκείνης, κάποια στιγμή ο μιλητής μιλούσε για τα ροκ συγκροτήματα, τους Kiss, που σημαίνει φιλή στα ελληνικά, και τους Queen, που υπάρχει ένα συγκρότημα που είναι η Βασίλισσα. Ο κύριος Τζόρτζης, επειδή δεν κατάλαβε εκείνη τη στιγμή περί τίνος πρόκειται και τι ακριβώς θέλει να πει ο μιλών, λέει: δεν κατάλαβα, παιδιά, τι θέλει να πει. Κάτι λέει για τον βασιλιά που φίλησε τη βασίλισσα. Οπότε αυτό που έγινε τώρα, φανταστείτε το από 150 Έλληνες μέσα στην αίθουσα να γελάνε. Οπότε οι ξένοι γυρνάνε και μας κοιτούσαν με τι αστείο ήταν αυτή, ας πούμε, και γελάνε. Ήταν πραγματικά πολύ όμορφο. Είναι αυτή εδώ η φωτογραφία που βρήκαμε, είναι σε ένα μικρό κουβουκλιάκι όπου με ένα μικρόφωνο μπορούσε να μεταφράζει σε ανθρώπους της χώρας του. Πάω από εκεί. Για το Ιεραποστολικό Συνέδριο. Ερχόμενοι λοιπόν από το Mission το 1980, ήταν τόσο ο ενθουσιασμός και ο πόθος και του αδελφού του κ. Τζόρτζη, αλλά και κάποιων άλλων αδελφών, αυτό που έγινε στην Ελβετία, πανευρωπαϊκά, να γίνει στην Ελλάδα
για τους Έλληνες. Και σε συνδυασμό με τον κύριο Κώστα Μακρύ, τον αείμνηστο, και κάποιους άλλους αδελφούς, βρεθήκανε να οργανώσουν το Ιεραποστολικό Συνέδριο με την πρώτη επιτροπή. Και θυμήθηκα ότι σε αυτή την επιτροπή ήταν ο αδελφός μας ο Γιώργος ο Ιφαντίδης, τον οποίο τον προσκάλεσα να έρθει, αλλά δεν μπόρεσε να έρθει και μου έστειλε ένα γράμμα να το διαβάσω. Θα το διαβάσω αμέσως. Ζωντανό. Ευχαριστούμε, Κώστα. Όταν γύρισα από τον Καναδά, ο κύριος Τζόρτζης πάντοτε είχε αγκαλιά για όλους, αλλά εγώ ήμουν ο τυχερός της όλης υπόθεσης, γιατί ήταν και συγγενής μου, και είναι συγγενής μου, και όπως θυμόσαστε έχει πολλά καπέλα ο κύριος Τζόρτζης. Αν και δεν φοράει τώρα καπέλο. Ένα από τα καπέλα του ήταν να είναι ο πρόεδρος του Ιεραποστολικού Συνεδρίου. Πώς ξεκίνησε αυτό? Είχε από τα συνέδρια που γινόντουσαν τα πανευρωπαϊκά, όταν γύρισα εγώ από τον Καναδά, είχα πάει σε μερικά στην Αμερική, σε μερικά συνέδρια που γινόντουσαν στην νεολαία, συνέδρια νεολαίας, 6-7 στην Ουρμπάνα του Ιλινόης, και σε διάφορες άλλες τοπικές εκκλησίες. Οπότε όταν γύρισα πίσω από τον Καναδά, ένα από τα πράγματα που συζητούσαμε εκεί με συνοδεία των γλυκών της Θείας, ποιότης Α, καμιά φορά λέω πάω για τα γλυκά, πάω ή για τον κύριο Τζόρτζη. Λοιπόν, και για τα δύο λοιπόν. Και συζητούσαμε και ήταν αυθόρμητο αυτό, υπήρχε μέσα στις καρδιές μας πώς να ξεκινήσουμε αυτό το Ιεραποστολικό Συνέδριο, στο οποίο ο κύριος Τζόρτζης ήταν ο πρόεδρος του, ήταν ο υπεύθυνός του μέχρι την τελευταία στιγμή που πριν μερικά χρόνια αποχώρησε από την Επιτροπή. Θέλω να σας πω ότι παρόλο, αυτό είναι το χαρακτηριστικό του κύριου Τζόρτζη, παρόλο που αποχώρησε από την Επιτροπή, δεν μένει μακριά μας. Είναι κοντά μας, είναι δίπλα μας και μας συμβουλεύει και τον συμβουλευόμαστε. Είναι η καρδιά του συνεδρίου ακόμη και τώρα. Θυμάμαι όταν, ίσως αναφέρθηκε και κάποια ακόμη, αλλά θυμάμαι όταν ήταν πρεσβύτερος στην Εκκλησία Κατερίνης, λέω, ρε παιδί μου, καλή φωνή, υγιής φωνή, ο αδελφός ο Τζόρτζης. Και μαθαίνω ότι θα σταματούσε να είναι πρεσβύτερος, λέω, γιατί να μην είναι πρεσβύτερος στην Εκκλησία Κατερίνης ο κύριος Τζόρτζης? Διαπιστώνω ότι όσο ήταν πρεσβύτερος, έκανε καταπληκτικά τα καθήκοντά του και μετά που δεν ήταν ο πρεσβύτερος εκλεγμένος, έκανε επίσης τα καθήκοντά του με το παραπάνω. Και δεν είναι οι θέσεις που έχεις, είναι ο ρόλος που ο Θεός σε καλεί να έχεις, και ο κύριος Τζόρτζης ήταν αυτό. Εγώ ήμουν τυχερός, να σας πω και το άλλο, τον είχα δάσκαλο στο Κυριακό μου σχολείο. Ήταν ο δάσκαλός μου το Κυριακό. Πάντοτε έβρισκε αυτό που είπε η Σίλβια και οι υπόλοιποι, πιστεύω το είπαν, έβρισκε ένα καλό λόγο να πει για μένα. Δεν είχε κάτι καλό, έψαχνε από εδώ να βρει κάτι καλό για μένα και πάντοτε έβρισκε κάτι και έλεγε για να δικαιολογήσει το δωράκι, το βιβλίο που ήθελε να κάνει δώρο στους μαθητές του. Και πραγματικά αυτό ήταν μεγάλη ευλογία, είναι μεγάλη ενθάρρυνση. Συνεχίζει να είναι για μένα πνευματικός πατέρας και πνευματικός σύμβουλος. Ο κύριος Τζόρτζης ξέρει περισσότερα για την Εκκλησία στη Λάρισα από ότι πολλοί στη Λάρισα. Ή να πω, οι περισσότεροι στην Εκκλησία της Λάρισσας ξέρουν τον κύριο Τζόρτζη. Και τώρα που τους είπα φεύγω αυτή τη στιγμή πιο νωρίς για να είμαι σε μια γιορταστική εκδήλωση για τον κύριο Τζόρτζη, όλοι ξέρανε τι γίνεται και ευχαριστούμε τον Θεό. Θείο, σε ευχαριστώ. Θεία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που είσαστε. Θέλουμε και εμείς να ευχαριστήσουμε τον αδελφό Γιώργο που, όπως σας ήδη είπε, πήρε το αμάξι του και γρήγορα λέει δεν θα το χάσω, λέει αυτό οπωσδήποτε
θα έρθω να είμαι μαζί σας, γιατί θέλω πραγματικά να το ζήσω από κοντά. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας, θα δώσετε την αγάπη μας και τους χαιρετισμούς μας στην Εκκλησία της Λάρισας. Συνεχίζουμε με μια ακόμα πολύ μεγάλη από τις διακονίες του αδελφού μας, η οποία έπαψε να συνεχίζει ως έτυπη και συνεχίζεται ως ηλεκτρονική. Αναφέρομαι βέβαια στην εφημερίδα Οι Νικητές, την οποία δεν νομίζω να υπάρχει Ευαγγελικός που δεν την έχει πάρει στα χέρια του να την ξεφυλίσει ή να τη διαβάσει. Δεν υπάρχει Ευαγγελικός που να μην την έχει δώσει σε κάποιον φίλο του. Για πολλά χρόνια λοιπόν η έκδοση των Νικητών είναι η εφημερίδα που συνήθως μοιραζόταν στις διάφορες εξορμήσεις και ευαγγελιστικές δραστηριότητες που γινόταν, και θα έρθει τώρα ο αδελφός μας, ο Μπάπης Παπαδόπουλος, για να συμμεριστεί κάτι για όλο αυτό. Τον Τζόρτζι το γνώρισα από τα 17 μου χρόνια. Ήμουν νέος πιστός τότε, όταν ξεκίνησα να μπαίνω στην πνευματική ζωή της Εκκλησίας και ιδιαίτερα του ομίλου. Είμαι συγκινημένος, συγγνώμη, για το ότι κομπιάζω. Αυτός ο πρώιμος παππούς με τα άσπρα μαλλιά στάθηκε για μένα ο πνευματικός μου πατέρας. Ο δεσμός αυτός, παρόλο που πέρασαν τα χρόνια, δεν φτάρηκε, ούτε περιορίστηκε, αντίθετα ισχυροποιήθηκε. Το χαμόγελο και η ανοιχτή καρδιά του παραμένουν ζωντανές μέσα στα χρόνια. Το στήριγμά του και οι παρενέσεις του παραμένουν αξίες σταθερές στην πνευματική μου ζωή. Κοντά στον Τζόρτζι όμως, θέλω να ευχαριστήσω και την Ερμιόνη, που όλα αυτά τα χρόνια με χαρά και αγάπη άνοιγε το σπίτι της στους νέους και μας στήριζε στην πνευματική πορεία μας. Δεν θα πω άλλα, δεν μπορώ να πω. Είμαι συγκινημένος. Εύχομαι ο Θεός να συνεχίζει να σε κρατάει υγιή και να σε ευλογεί και σένα και την Ερμιόνη στο πόστο που σε έχει τοποθετήσει, έστω τώρα με τους νικητές. Τώρα θα σταθώ λίγο για τους νικητές, θα πω μερικά πράγματα. Οι νικητές, αν δεν κάνω λάθος, έχουν ιδρυθεί το 1978. Έχουν περάσει από το Δεκέμβρη του 2008 που σταμάτησε 30 χρόνια και τώρα είναι σε ηλεκτρονική μορφή. Κάθε δίμηνο την έστελνε ταχυδρομικά ή την μοίραζαν τα διάφορα αδέλφια με τις διάφορες ιεραποστολικές εκδηλώσεις που κάνανε σε 40.000 και μετά σε 20.000 αντίτυπα με παραλήπτες. Ένα μεγάλο έργο, το οποίο η εφημερίδα αυτή επιτελούσε και μάλιστα πήγαινε ακόμα και σε ιερείς και σε παπάδες και σε ορθοδόξους αρκετούς και υπήρχε ανταπόκριση και ζητούσανε κάποιοι. Πήρε τον τίτλο της από το εδάφιο στην Αποκάλυψη 3:5, όπου ο Λόγος του Θεού αναφέρεται στον νικητή που θα ντυθεί λευκά η μάτια και θα ομολογήσει το όνομα του ο Χριστός μπροστά στο Πατέρα. Μέσα από την εφημερίδα αυτή, την Διακονία, δινόταν το καθαρό μήνυμα του Ευαγγελίου
και υπήρχαν απαντήσεις σε προβληματισμούς που ταλάνιζαν το σύγχρονο Έλληνα. Μέσα από τις σελίδες της εφημερίδας αυτής, διάφοροι νομικοί, εκπαιδευτικοί, γιατροί, ιεροκήρυκες, επαγγελματίες και νοικοκυρές απλές, σκιαγραφούσαν ο καθένας από τη δικιά του σκοπιά το πρόσωπο του Ιησού Χριστού με σκοπό κάποιες ψυχές να πιστέψουν. Συνεργάτες του, κατά καιρούς, και ένας από τους αρχικά παλιούς ήταν ο Μαυρίκιος Πέι. Και τώρα είναι ο κύριος Ντακουνάκης, ο Ιωαννίδης ο Σιμεών, ο Καβάκας ο Ανανίας και άλλοι. Σταμάτησε μεν η έντυπη μορφή το 2008 το Δεκέμβρη, συνεχίζει όμως με μια πολύ ωραία ιστοσελίδα, μέσα στην οποία αναφέρονται διάφορα κηρύγματα, διάφορες απόψεις, διάφορα εδάφια, τα οποία αναλύονται από διαφόρους αδελφούς, είτε είναι Ευαγγελικοί είτε είναι Ορθόδοξοι. Και είναι μια ευλογία. Αυτά γενικά για την διακονία αυτή των νικητών. Και πάλι θέλω να σου ευχηθώ, Τζόρτζι, θέλω να σε ευλογεί και να συνεχίζει να είναι κοντά σου, σε σένα και στην Ερμιόνη. Ευχαριστούμε τον αδελφό μας Μπάμπη και είναι νομίζω κατανοητή και συγκίνηση και σε όλους μας. Μπορεί να μην κλαίμε και να μην τρέχουν τα δάκρυά μας, αλλά υπάρχει αυτή τη στιγμή μια φόρτιση μέσα στην καρδιά μας και είμαστε ευγνώμονες στο Θεό και πολύ χαρούμενοι για αυτό που πραγματικά μπορούμε να πούμε στον αδελφό μας σήμερα το μεσημέρι. Κάνουμε την πρώτη μας σύνδεση με τη βοήθεια της τεχνολογίας. Θόδωρε, δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι. Και καλωσορίζουμε τον αδελφό μας Φώτη Ρωμαίο, ο οποίος είναι στην Αθήνα, προσκλήθηκε για να είναι μαζί μας και όπως καταλαβαίνετε το πρόγραμμά του ήταν πολύ βαρύ, αλλά έχει σίγουρα να πει κάτι για τον κύριο Τζόρτζι, καθώς είχε το προνόμιο και την ευκαιρία να δουλέψει μαζί του και μέσα στην AMG, αλλά και σε άλλες διακονίες και στο Ιεραποστολικό Συνέδριο. Έλα Φώτη να κάνουμε την πρώτη μας προσπάθεια να σε ακούσουμε. Σ' ακούμε. Το έχουμε έξω. Μισό λεπτάκι λίγο Φώτη να δούμε γιατί δεν σε έχουμε. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, πάμε. Δεν ξέρω πώς καθόλου να χάσω αυτή τη συνέντευξη. Πάμε. Έλα Φώτη μου, πάμε. Δεν ξέρω πώς κατόρθωσα να χάσω αυτή τη συνάντηση, αλλά δεν μπορούσα σε καμία περίπτωση να λείπω έστω και ηλεκτρονικά, για να δώσω μια μεγάλη αγκαλιά αγάπης στον αδελφό μας Τζόρτζι Καταρζή, που για μένα έχει γίνει ένα παράδειγμα και έμπνευση ζωής. Είναι ο πνευματικός πατέρας, είναι μέντορας, είναι συνεργάτης για αρκετές δεκαετίες τώρα. Θα πρέπει να σας πω ότι δεν θα ήμουν αυτό που είμαι και δεν θα έκανα αυτό που κάνω, εάν δεν ήταν ο αδελφός Τζόρτζης ένα κομμάτι από τη ζωή μου την πνευματική. Και αυτή την ιδιαίτερη μέρα θέλω να πω ευχαριστώ στον Θεό και ευχαριστώ στον ίδιο για την πορεία του, για τη διακονία του, έχοντας αποτυπώσει πάρα πολλά πράγματα από τη ζωή, την κοινή πορεία και τη διακονία, αλλά νομίζω ότι τρία είναι τα πιο κύρια και χαρακτηριστικά. Η ζωή του είναι μια έμπνευση για μένα προσωπικά, για την οικογένειά μας και για τη διακονία, καθώς έχει μια συνέχεια και συνέπεια δεκαετιών. Σήμερα νομίζω ότι έχει κατακτήσει το όριο της ευρωστίας, 80 χρόνια. Και θέλω να του ευχηθώ, θέλω να του χαρίσει πολλά ακόμα. Την ίδια εβδομάδα, μια εβδομάδα διαφορά έχει με τον αδελφό Μπίλι Γκράχαμ, αλλά εκείνος είναι στα 97. Έχει μπροστά του χρόνο για διακονία, για πορεία, για προσφορά. Η συνέπεια και η συνέχεια είναι βασικό χαρακτηριστικό που έχουμε απολαύσει όλοι και είναι ένα παράδειγμα για εμάς τους νέους ανθρώπους. Ένα δεύτερο είναι η ενθάρρυνση που έχει δώσει ιδιαίτερα σε μια πνευματική εξωστρέφεια. Ο αδελφός Τζόρτζης ποτέ δεν σταμάτησε να μας ενθαρρύνει για τον Ευαγγελισμό και την Ιεραποστολή. Ο Θεός τον έχει χρησιμοποιήσει για να κάνει το Ιεραποστολικό Συνέδριο στην Κατερίνη, που έχει γίνει ευλογία σε όλη την πατρίδα μας, τον έχει χρησιμοποιήσει για πάρα πολλές ευαγγελιστικές προσπάθειες, για νικητές που έχουν αγγίξει χιλιάδες κόσμο, για κινήματα νεολαίας και νέους ανθρώπους.
Αλλά όπου και να βρεθούμε, είτε εστιατόριο είναι αυτό, είτε τρένο είναι, είτε λεωφορείο είναι αυτό, το παράδειγμά του είναι βροντερό. Θα μιλήσει στους ανθρώπους για τον Ιησού Χριστό με απλά καθημερινά λόγια και σαν το παράδειγμα της ζωής δεν υπάρχει τίποτε άλλο. Και εκτός από την εθάρρυνση και την έμπνευση, για μένα προσωπικά είναι μια ευλογία να είναι ένας πνευματικός έλεγχος που το χρειαζόμαστε όλοι, καθώς μας ενθαρρύνει να δούμε την ενότητα της Εκκλησίας του Χριστού. Είχα την ευκαιρία να ζήσω με ανθρώπους που σφράγισαν τη ζωή μου, όπως ο Κώστας Μακρύς, ο οποίος μας έπνευσε γιατί κάνουμε το έργο του Θεού, ο Σπύρος Ελοδιάκης, ο οποίος μας δίδαξε πώς να κάνουμε το έργο του Θεού. Ο αδελφός μας Τζόρτζης, αυτό που μας διδάσκει καθημερινά είναι με ποιους κάνουμε το έργο του Θεού. Έχει μπροστά μας την Εκκλησία του Χριστού, την ηγεσία του Χριστού, τους ανθρώπους, την οικογένεια. Και αυτός μαζί με την κυρία Ερμιώνη είναι ένα καθημερινό παράδειγμα για όλους εμάς, καθώς ζουνε σαν απλοί άνθρωποι, διακονούνε σαν πνευματικοί δάσκαλοι και συμπορεύονται μαζί μας σαν φίλοι απλοί. Ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας κάθε ευλογία, μια μεγάλη αγκαλιά αγάπης με τις ευχές μας στον αδελφό μας Τζόρτζη, που είναι κόσμημα για την Εκκλησία του Χριστού στην Κατερίνη, για την κοινότητα των πιστών του Χριστού στην πατρίδα μας, αλλά και για όνομα τον κόσμο και την Εκκλησία του Χριστού στην παγκόσμια. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Πόντι, θέλω να σου κάνω και ένα πλάνο για να δεις σε πόσους μίλησε σήμερα το πρωί, γιατί... Λοιπόν, δεν ξέρω αν μπορείς να δεις. Εντάξει, βλέπεις. Υπάρχει γύρω στα 200 άτομα είναι εδώ και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ με ένα χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε μαζί. Να είσαι καλά. Bye. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη προσπάθεια της τεχνολογίας. Τα πήγαμε καλό της ΚΑΕΤ. Στη δεύτερη θα έχουμε λίγο καλύτερο νομίζω ήχο. Συνεχίζουμε. Κουράστηκε κανείς, θέλει να φύγει? Όχι. Φαντάζομαι πως όχι. Και περνάμε σε ένα άλλο τομέα που υπηρέτησε με πάθος και με αγάπη νομίζω, και αναφέρομαι στο πρεσβυτέριο της Εκκλησίας μας, το οποίο το υπηρέτησε όπως ήδη έχει αναφερθεί για αρκετά χρόνια και από τη θέση του προεστού, αλλά και από τη θέση του μέλους. Και είχε ένα χάρισμα ο κύριος Τζόρτζης, με τους μεγάλους ήταν μεγάλος και με τους μικρούς ήταν μικρός. Και αυτό είναι κάτι που ξεχωρίζει νομίζω έναν εργάτη, έναν άνθρωπο του Θεού, που μπορεί να ταυτίζεται ανάλογα με ποιους έχει να κάνει. Αν δείτε τώρα μια φωτογραφία εδώ με το πρεσβυτέριο, θα δείτε ότι εκεί τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά με τους αείμνηστους αδελφούς μας. Αλλά όταν ήταν με την νεολαία, ήταν παιδί. Και δοξάζουμε τον Θεό γιατί μπορούσε να προσαρμοστεί με πολύ όμορφο τρόπο. Προσκαλώ τον ευχόμαστε τον Γιώργο τον Χουσουρίδη να μιλήσει για τον κύριο Τζόρτζη ως πρεσβύτερο. Εκτός κειμένου, να πω έτσι κάτι ευχάριστο, κάτι που συνήθιζε ο Τζόρτζης. Εγώ μπορώ να το λέω έτσι, γιατί είμαι ο μεγαλύτερος από όσους μίλησαν ηλικιακά. Ο Τζόρτζης ήταν ικανός μετά από μια εκδήλωση, μετά από το τέλος της Εκκλησίας, μια ανάλογη συνάντηση έτσι, κάποια άτομα στην προσπάθειά του όλους να τους χαιρετήσει και να κάνει σχέσεις, να τους χαιρετήσει 2 και 3 φορές. Γεια σου αγαπητέ μου, τι κάνεις, ξανά μετά από λίγο. Κάποτε αυτό στην αρχή όταν το προσέξαμε, είπαμε τι γίνεται εδώ. Αλλά μετά όταν τον γνωρίσαμε καλά, σκεφτήκαμε το σκεπτικό του Τζόρτζη. Καλύτερα να χαιρετώ 2 και 3 φορές παρά καθόλου κάποιον. Ήμουνα μόλις 7-8 χρονών παιδί όταν βρέθηκα στο γήπεδο που είναι δίπλα από το δίπλα από το Δημοτικό Πάρκο της Κατερίνης, τώρα εκεί είναι Λύκειο, και γινότανε αγώνες παμπιερικοί, ίσως και κάτι περισσότερο, και για πρώτη φορά, από όσο μπορώ να θυμηθώ, γνώρισα τον Τζόρτζη τρέχοντας στα διαζώματα εκείνα, στα κουλουάρ που τα λένε, και ήταν ένας αέρινος αθλητής. Δεν κάνουμε ούτε υπερβολές, ούτε λέμε παραπανίσια λόγια. Ήταν ένας από τους καλύτερους δρομείς μικρών ταχυτήτων, 100, 200, 400, στη Βόρεια Ελλάδα. Όμως
νομίζω ήταν και Άλντις, αυτό δεν θέλησα να το διασταυρώσω για να μην υποψιαστεί ότι κάτι ψάχνουμε από το παρελθόν του, θα το ρωτήσω μετά. Όμως, από αυτή την δραστηριότητα αποσύρθηκε ο Τζόρτζης πολύ νωρίς, για να συνεχίσει όμως σε άλλους στίβους, εκεί που τον γνωρίσαμε όλοι, γιατί είναι τόσο δικός μας. Δεν το ξεχνώ, ήταν η πρώτη φορά που κι εγώ βρέθηκα στο πρεσβυτέριο. Ο Τζόρτζης ήταν ήδη εκεί με εμπειρία τουλάχιστον 2-3 θητιών. Θυμάμαι πολύ καλά σε εκείνες τις εκλογές ότι είχε, για την ανάδειξη του πρεσβυτερίου, ότι είχε εκλεγεί με ποσοστό που άγγιζε την πανψηφία. Πρόσωπο γενικής αποδοχής. Ήταν και ο προεστός εκείνης της περίοδου. Θυμάμαι την διαλλακτική και διαλεκτική του στάση σε θέματα δύσκολα που ανέκυπταν κάθε τόσο και έπρεπε να δοθεί η καλύτερη λύση. Πάντοτε σκεπτόταν και εισηγείτο με ευρύτητα πνεύματος και καρδιάς. Πάντοτε ζητούσε ισορροπίες. Για θέματα που δεν τα κατήχε, εμπιστευόταν και στήριζε τους ειδικότερους, συνήθως σε διοικητικά τεχνικά θέματα. Οι κάθετες και απόλυτες σκέψεις που χαρακτηρίζουν πάρα πολλούς ανθρώπους, λίγο πολύ όλους μας, ήταν άγνωστες για τον αδερφό μας, τον Τζόρτζη. Οι κάθετες και απόλυτες. Δεν κάνω πίσω, καταλαβαίνετε. Ο προεστός και πρεσβύτερος Τζόρτζης Κανταρτζής ήταν ο κατεξοχήν διάκονος διαλλαγής και συμφιλίωσης. Μεταφέρω το εξής περιστατικό σε Γενική Συνέλευση πριν από 25 περίπου χρόνια. Πριν να είναι ο σημερινός ποιμένας μας, ο αδερφός Γιάννης, ήταν παλιότερα. Ο Τζόρτζης ήταν προεδρεύων της Γενικής Συνελεύσεως. Κάποιο μέλος επιτέθηκε με ασυνήθη φραστική οξύτητα στο πρεσβυτέριο. Όταν τελείωσε, ο προεδρεύων, ο Τζόρτζης, είπε απλώς «Ευχαριστούμε θερμά τον αγαπητό». Ηρεμία και τάξη ακολούθησε και όλα καλά. Βλέπετε, ο Λόγος του Θεού λέει «Η γλυκία απόκρισης καταπραίνει θυμών». Και την εφήρμοσε, την εφάρμοσε ο αδερφός μας ο Τζόρτζης. Η συνεργασία μας μετά το πρεσβυτέριο συνεχίστηκε, ήταν πάντοτε αγαστή, χρήσιμη και ευχάριστη. Επιτρέψτε μου από όλη την δέσμη των αρετών του τιμόμενου αδερφού μας να ξεχωρίσω τον λόγο ενθάρρυνσης που εκφέρει και εκπέμπει, αλλά και τον ελεγκτικό του λόγο, εκεί που χρειάζεται να ελέγξει, που προφέρεται χωρίς να δυσαρεστεί τον ελεγχόμενο. Λόγος ενθάρρυνσης που όλοι πρέπει κανονικά να το κάνουμε, αλλά δυστυχώς όλοι δεν το κάνουμε. Ο αδερφός μας ο Τζόρτζης είναι ο κατεξοχήν ενθαρρυντής και συνεχίζει και σήμερα. Ακόμη και την εβδομάδα που μας πέρασε το διαπιστώσαμε και προσωπικά. Αλλά και όταν έλεγχε, ο λόγος του είναι τέτοιος που δεν δυσαρεστεί, αλλά διορθώνει και βοηθάει τον ελεγχόμενο. Βεβαίως, τα χαρίσματα μας τα δίνει το Άγιο Πνεύμα, αυτό είναι γνωστό και δεδομένο. Όμως, ο Θεός χρησιμοποιεί και ανθρώπους μέσα στο έργο Του για να ενεργοποιηθούν και να εκδηλωθούν σωστά αυτά τα χαρίσματα. Τέτοιος άνθρωπος υπήρξες και είσαι, αδερφέ μας Τζόρτζη, και σε ευχαριστούμε θερμά. Έχουμε κερδίσει και έχουμε διδαχθεί από σένα. Δεν θέλω να συνεχίσω, καλύφθηκα από προηγούμενο ομιλητή. Χρόνια πολλά, ο Θεός να σου δίνει υγεία για να συνεχίσεις να τρέχεις μέσα στο στίβο που επέλεξες εδώ και μισό αιώνα. Οι ευχές μας ισχύουν ταυτόχρονα και για την Ερμιώνη, είναι δώρο και εύνοια του Θεού
να βρίσκεται δίπλα σου, ο Θεός να σας ευλογεί. Περνάμε πολύ γρήγορα, καθώς αρχίζει ο χρόνος λίγο να μας πιέζει μάλλον, και θα προσκαλέσω αμέσως μία αδελφή η οποία είναι μαζί του το τελευταίο διάστημα στην Επιτροπή Ιεραποστολών. Θέλω να σας πω ότι αυτή η ιδέα να έχουμε μια... θα το αποκαλύψω, κύριε Τζόρτζη. Η ιδέα για να έχουμε μια εκδήλωση για τον αδελφό μας να γίνει με αυτόν τον τρόπο ξεκίνησε από τους αδελφούς που είστε μαζί στην Επιτροπή Ιεραποστολών. Αυτοί μου προτείνανε στο πρεσβυτέριο, το πρεσβυτέριο φυσικά το αποδέχτηκε με πολύ χαρά και οι διάκονοι οι οποίοι υπομίστηκαν όλη αυτή την προσπάθεια για να πάνε να γίνει αυτή η προετοιμασία. Έτσι προσκαλώ την αδελφή μας τη Μαριάννη να μιλήσει πολύ γρήγορα για τον αδελφό κύριο Τζόρτζη σήμερα στην Επιτροπή των Ιεραποστολών, για αυτό που είναι σήμερα. Ίσως κάποια από αυτά που θα πω τα έχουν πει και οι προηγούμενοι, αλλά σήμερα μιλάμε όλοι από το ξεχύλισμα της καρδιάς μας. Η Επιτροπή Ιεραποστολών και Ευαγγελισμού είναι μια ομάδα από 6 άτομα που μαζευόμαστε κάθε 15 μέρες, προσευχόμαστε, κάνουμε επισκέψεις στα σπίτια και ίσως έχουμε έρθει και στα σπίτια αρκετών από εδώ. Κάνουμε επισκέψεις στο γεροκομείο σε τακτά διαστήματα, αλλά καρδιά της Επιτροπής αυτής είναι ο κύριος Τζόρτζης. Είναι αυτός που θα μας ενθαρρύνει, θα μας οργανώσει, θα πάρει τηλέφωνο, θα τακτοποιήσει όλα για να πάμε εμείς τις επισκέψεις μας. Αν και γιορτάζει σήμερα τα 80 του χρόνια, θέλω να σας πω ότι αυτό που διαπιστώνουμε στην Επιτροπή είναι ο νεανικός του ενθουσιασμός για τα πράγματα του Θεού και για το έργο του Θεού και πολύ ζήλος που έχει για τον Ευαγγελισμό. Και σκέφτεται πολύ συχνά καινούργιες ιδέες τι να κάνουμε για να πλησιάσουμε τους ανθρώπους και να δώσουμε το μήνυμα του Ευαγγελίου. Εμάς, τα μέλη της Επιτροπής, μας ενθαρρύνει, όπως ακούσαμε και το είπαν και οι προλαλήσαντες, ενδιαφέρεται για μας και για τις οικογένειές μας, χαίρεται με τις χαρές μας, συμμετέχει στα προβλήματά μας, ένα τηλέφωνο, ένας καλός λόγος είναι πολύ μεγάλη ενθάρρυνση και συμπαράσταση για όλους μας. Και επειδή ο Θεός του χάρισε αρκετά χρόνια και έχει πολλή εμπειρία και στη ζωή και στη διακονία, οι συμβουλές του είναι πάντοτε σοφές και πολύτιμες για μας. Νομίζω ότι εκπροσωπώντας όλα τα μέλη της Επιτροπής είναι ο πνευματικός μας πατέρας. Για μένα προσωπικά είναι και πνευματικός δάσκαλος, γιατί έχω μάθει πολλά από τη ζωή του, από τον τρόπο που αντιμετωπίζει τα διάφορα προβλήματα και τα ζητήματα και βέβαια και από τα λόγια του. Αλλά θα ήθελα να πω και κάτι άλλο, ότι συμπαραστάτης, βοηθός και συνεργάτης του βασικός είναι η κυρία Ερμιώνη. Εσείς βέβαια την γνωρίζετε καλύτερα από μένα, την ξέρετε εδώ και πολλά χρόνια. Αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι για πολλά χρόνια κράτησε και ακόμη κρατάει το σπίτι της ανοιχτό και φιλόξενο για όλους τους ανθρώπους. Υπηρέτησε πολλά χρόνια στο Κυριακό Σχολείο, στη χοροδία, στη Φιλόπτωχο, στις κατασκηνώσεις. Τις κατασκηνώσεις τη θυμάμαι και εγώ όταν ήμουν μικρή. Και εξακολουθεί να δείχνει την αγάπη της και την ευαισθησία της με διάφορους τρόπους για πολλούς. Αυτό που με συγκινεί ιδιαίτερα όμως είναι ότι δείχνει ιδιαίτερη ευαισθησία για οικογένειες που δεν έχουν πια τη μητέρα τους. Και το κάνει πάρα πολύ αθόρυβα, δεν ξέρω πόσοι από εσάς το ξέρετε. Για τα παιδιά της είναι μια στοργική μητέρα, πολύ τρυφερή μητέρα. Για τον κύριο Τζόρτζη είναι μια αφοσιωμένη σύζυγος που το φροντίζει με πολύ αγάπη, με πολύ υπομονή. Και για εμάς τους νεότερους, κύριε Τζόρτζη και κυρία Ερμιώνη, είστε ένα παράδειγμα ενός ζευγαριού χριστιανικού που αγαπάτε και υπηρετείτε το Θεό και που ζείτε την χριστιανική πίστη στην καθημερινότητά σας με πολύ απλό τρόπο. Σας ευχόμαστε πολλά και ευλογημένα χρόνια. Σας είπα από την αρχή ότι αυτά που θα υποθούν σήμερα δεν είναι λόγια που τα γράφεις με το ζόρι, είναι λόγια καρδιάς. Και νομίζω ότι αρχίσουμε και το καταλαβαίνουμε όλοι. Θα προσκαλέσω τώρα την αδελφή μας, την Δέσποινα, την Αζερίδου, να διαβάσει τι απήχηση είχαν τα κείμενα και τα γραπτά. Γιατί είναι αυτό που σας είχα πει στην αρχή, ότι γράφεις ένα κείμενο, εκδίδεις μια εφημερίδα. Αλλά δεν ξέρεις, έχει αποτέλεσμα. Οι περισσότεροι από εμάς δεν θα γνωρίζουμε ίσως κάποιο αποτέλεσμα. Και όταν σταμάτησε η έντυπη έκδοση των νικητών, το πληροφορήθηκαν κάποιοι από τους συνδρομητές της εφημερίδας και ανταποκρίθηκαν γράφοντας κάποιο κειμενάκι στον αδελφό μας. Ελάτε να το ακούσουμε πώς αντέδρασαν κάποιοι αδελφοί σε αυτό. Βέβαια, λίγο πριν ακούσετε αυτά που έχουν γράψει
κάποιοι που διαβάζουν τις νικητές, θα ήθελα να συμμεριστώ κι εγώ μαζί σας, να το ελαφρύνουμε και λίγο, ότι μπορεί να γινόταν μια μεγάλη έκπληξη από τον Θείο Τζόρτζι και τη Θεία Ερμιόνη να μην ερχόντουσαν καν στο τραπέζι και θα ήταν πραγματικά έκπληξη. Αλλά έχω την τιμή όχι μόνο να έχουμε στην Εκκλησία τον αγαπητό Θείο Τζόρτζι και τη Θεία Ερμιόνη, αλλά έχω και την τιμή να τον έχω και θείο και θεία, γι' αυτό επιτρέψτε μου να έχω διπλή χαρά σήμερα. Πάμε λίγο στους ανθρώπους που έχουν χαρεί και έχουν ευλογηθεί από αυτή την εφημερίδα. Ένας έχει γράψει «Αγαπητέ αδελφέ Τζόρτζι, η ηλεκτρονική έκδοση των νικητών είναι εξίσου αξιόλογη και χρήσιμη όπως ήταν τόσα χρόνια και η έντυπη, για τη διακοπή της οποίας ο σύζυγός μου, Πάνος, έγραψε μόλις διακόπηκε η έκδοση των νικητών και πριν μετατεθεί στη δόξα του ουρανού το ακόλουθο ποίημα». Όχι, μπα, δεν θα άκουσα καλά, δεν μπορεί, δεν είναι αλήθεια. Οι νικητές δεν θα είναι μαζί μας, δεν θα τους φέρνει ο ταχυδρόμος, δεν θα τους μοιράζει χέρι με χέρι ο αδελφός. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Δεν ήταν ένα έντυπο, ήταν ελπίδας φωνή, ήταν δείκτης της οδού. Ήταν αγκαλιά που χωρούσε τους ατέριαστους. Ήταν πνεύμα που ένωνε τα παράτερα. Ήταν ιστορία μέσα και έξω από τα στενά όρια μας. Φτωχότεροι, ναι, σαν άνθρωποι, σαν πιστοί του Κυρίου, σαν Έλληνες. Γιατί ένα δάκρυ, ένα φιλί στο δούλο του και ένα «Γιατί, Κύριε», που επιμένει «Γιατί, Κύριε». Πάνος Χατζής, ένας φίλος. Ένας άλλος δεύτερος που συμμερίστηκε πάλι μέσα από το διαδίκτυο λέει «Το άρθρο σας άγγιξε την ψυχή μου. Μου υπενθύμισε πως όταν είχα φτάσει στον βυθό της θλίψης και απελπισίας, εκεί συνάντησα το Θεό που με την πίστη μου με σήκωσε ψηλά, άλλαξε την πορεία μου και με καθοδηγεί σταθερά μέσα από το λόγο του. Ας δεχόμαστε λοιπόν τις θλίψεις μας με ευγνωμοσύνη, γιατί κι αν ακόμη δεν καταλαβαίνουμε αμέσως τη σημασία τους, δυναμώνουν το χαρακτήρα μας και μας διδάσκουν πως τα αιώνια και όχι τα εφήμερα έχουν αξία. Και ένα από τα πάμπολα, το οποίο θα είναι και το τελευταίο για να μην σας κουράσουμε σε όλο το πρόγραμμα, αγαπητέ εν Κυρίω αδελφέ, με ιδιαίτερη χαρά έμαθα μόλις χθες για την ηλεκτρονική έκδοση της εφημερίδας «Οι Νικητές». Εύχομαι μέρα με την ημέρα ο Κύριος να προσθέτει νέους συνδρομητές ανά τον κόσμο, επειδή αποτελεί πραγματική εστία φωτός. Από τις λίγες θα έλεγα που υπάρχουν και μάλιστα στην ελληνική γλώσσα, μέσα στο απέραντο σκοτάδι του παγκόσμιου ιστού. Συνεχίστε, αγαπητέ αδελφέ, το θεάριστο έργο σας με τη χάρη του Κυρίου, γνωρίζοντας ότι ο κόπος σας δεν θα αποβεί εις μάτι, καθώς αποσκοπείτε στη διάδοση του αιώνιου Ευαγγελίου και στη δόξα του ερχόμενου Κυρίου μας. Αλλά, Θείο Τζόρτζι, Θεία Έμι, σηκώστε και λίγο το κεφάλι, είναι μέρα χαράς. Για σας το έχουμε κάνει, εμείς χαιρόμαστε που σας έχουμε κοντά μας. Και πιστεύω ότι όλη η Εκκλησία... Τι? Το κεφάλι θα κατεβεί ακόμα πιο κάτω. Και εγώ θα κοκκινήσω ακόμα περισσότερο, γιατί σας αφήνουμε και σας αφιερώνουμε με όλη τη χάρη του Θεού και είναι μεγάλη τιμή που σας έχουμε στην Εκκλησία μας. Ένα μικρό απόσπασμα από τα κείμενα του αδελφού μας θα έρθει τώρα να διαβάσει η αδελφή μας η Άντι. Θα ήθελα να το ακούσουμε και να το δεχθούμε με πολύ σεβασμό, γιατί είναι πραγματικά ένα κείμενο που θα μας αγγίξει. Υπάρχει αναρτημένο στη σελίδα των νικητών. Γράφει ο Γιώργος Σάβα Κανταρζής. Εκείνη την κοσμοϊστορική ημέρα βρέθηκαν κάτω από το Σταυρό του Χριστού. Γυναίκες που αγάπησαν και υπηρέτησαν τον Ιησού, Ρωμαίοι φρουροί που μοιράστηκαν τα ημάτια του, πλήθη που βρέθηκαν εκεί από περιέργεια. Όλοι ήταν μαζεμένοι εκεί, να προσκυνήσουν, να κλάψουν, να χλεβάσουν, να εμπαίξουν. Ήταν εκεί πλούσιοι και φτωχοί, σοφοί και αγράμματοι, καλοντημένοι και κουρελίδες. Ήταν όλοι εκεί, κάτω από το Σταυρό. Και σήμερα είμαστε συγκεντρωμένοι κάτω από το Σταυρό. Άνθρωποι που τον αγαπούν, κακοί που τον μισούν, αδιάφοροι που τον προσπερνούν.
Αντιπροσωπεύονται πάλι όλες οι κατηγορίες. Πλούσιοι και φτωχοί, σοφοί και αγράμματοι, επώνυμοι και ανώνυμοι, καλοντημένοι και φτωχοντημένοι. Όλοι είμαστε εκεί κάτω από το σταυρό. Στην κοινωνία, την εκπαίδευση, την κυβέρνηση και το εμπόριο υπάρχουν αυτές οι διακρίσεις. Έτσι δεν είναι? Στις επιχειρήσεις, στους νομικούς κύκλους, στην ιατρική και στο χώρο εργασίας. Δεν είναι έτσι? Υπάρχουν τάξεις και κατηγορίες, κάστες και διαιρέσεις και είτε μας αρέσει είτε όχι, ανήκουμε και εμείς συχνά σε διαφορετικούς κόσμους. Δεν υπάρχει κοινό έδαφος συνάντησης και επαφής. Έως ότου όλοι φτάσουμε στο σταυρό και εκεί βρίσκουμε ένα διαφορετικό έδαφος. Είναι άγιο έδαφος. Είναι ένα επίπεδο έδαφος στο οποίο είτε στεκόμαστε με δέος, με ευλάβεια, λυτρωμένοι, με τα ενδύματα της δικαιοσύνης του ή μένουμε στον εμπεγμό, την αφροσύνη, την αντίσταση και απόρριψη με τα βρώμικα κουρέλια των μη λυτρωμένων. Αλλά όλοι είμαστε εκεί. Όλοι στο ίδιο επίπεδο, κάτω από το σταυρό. Θέλω όμως να μείνω εκεί, να προσβλέπω σε εκείνον τον στιγερό σταυρό, να προσκυνήσω και να λατρεύσω τον ένα, που κρέμεται εκεί για μένα. Αν και είμαι μέσα στο πλήθος, στέκομαι μόνος. Είμαι ένα ξεχωριστό πρόσωπο, σε αντίθεση με οποιονδήποτε άλλο στο πλήθος. Και εκείνος με βλέπει. Με γνωρίζει, μ' αγαπά. Τον κοιτώ και γονατίζω ταπεινά, με δάκρυα ευγνωμοσύνης μπροστά στο σταυρό. Διότι απεφάσισα να μην εξεύρω μεταξύ σας άλλο τι, ημί Ιησού Χριστόν και τούτο εσταυρωμένο. Ευχαριστούμε και την αδελφή μας την Άννη για το κείμενο και τον κύριο Τζόρτζ κυρίως που το έχει γράψει. Και δεν θα μπορούσε νομίζω να κλείσει καλύτερα αυτή η βραδιά, το μεσημέρι των ομιλητών με έναν δικό του άνθρωπο. Και νομίζω ότι καταλαβαίνετε για ποιον αναφέρομαι. Είναι ο αδελφός μας ο Γιώτης, ο γιος του ο μικρός, ο οποίος έχει προσκληθεί και αυτός να είναι μαζί μας. Όπως καταλαβαίνετε δεν θα είναι σαν τον Γιώργο που ήρθε, αλλά θα είναι μέσω της τεχνολογίας στην οθόνη μας. Θόδωρε, μπορούμε να τον έχουμε? Και Γιώτη, είμαστε έτοιμοι να σε ακούσουμε. Σας πρώτα απ' όλα να πω, είμαι στην εκκλησία μας στα Εξάρχεια, οπότε μπορεί να δείτε λιγάκι κίνηση για να πάει πέρα, που να πάει πέρα τότε. Θα ήθελα πάρα πολύ πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω την εκκλησία για την τιμή που κάνει στον πατέρα μου να του κάνει αυτή τη γιορτή. Πραγματικά υποδεχόμαστε με μεγάλη ευγνωμοσύνη αυτό. Και έχοντας μιλήσει λίγο πριν και με τον αδερφό μου, με τον Σάββα, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε όλους για την αγάπη με τους γονείς μου. Η ζωή έτσι το έχει φέρει που και εγώ και ο Σάββας βρισκόμαστε μακριά και πραγματικά εκτιμούμε το γεγονός ότι η Εκκλησία είναι μια οικογένεια που αγαπάει και νοιάζεται και πάρα πολύ συγκεκριμένα άτομα από εσάς έχουν σταθεί πολύ κοντά και στους γονείς μας και αυτό είναι κάτι το οποίο πραγματικά το εκτιμούμε. Θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε από το βάθος της καρδιάς μας. Αυτό που εγώ φαντάζομαι ότι θα ήθελα να πω ή θα περιμένατε να πω δεν έχει κάνει με τη διακονή του πατέρα μου. Νομίζω ακούσατε πολλά πράγματα διάφορους. Ο Κώστας. Εγώ θέλω να σας μιλήσω για τον Τζόρτζι ως πατέρα. Και πάντοτε με μαλώνει όταν συγκινούμε. Θυμάμαι στην ιδέα της γιαγιάς μου της Σιμέλας που διάλεξα να μιλήσω εγώ για όλα τα εγγόνια και άρχισα να κλαίω και να μην μπορώ. Κατεβαίνοντας κάτω, μάλλον σε λέει τι είναι αυτά που λες. Και θυμάμαι μετά όταν ο κύριος κάλεσε την του τη μητέρα, τη γιαγιά την Ευρώπη που σηκώθηκε και είπε και μίλησε έτσι με παρησία. Κατεβαίνοντας κάτω μου λέει κοίταξε έτσι γίνεται. Άρα συγχωρέστε με αν συγκινηθώ.
Ο παπάς μου είναι αυτός που βλέπετε έξω, είναι και αυτός που βλέπετε μέσα στο σπίτι. Είναι ένας άνθρωπος που έχει μια αυθεντική χριστιανική ζωή και από τα πάρα πολλά πράγματα που θα μπορούσα να θυμηθώ και να αναφέρω, θέλω να σταθώ σε δύο. Το πρώτο, πραγματικά έτσι έχει σημαδέψει την ζωή μου, είναι η πρωινή ώρα με τον Θεό, που ανεπώς κάθε ημέρα υπήρχαν πολλές φορές κατέβαινα κάτω στο δωμάτιο ή έμπαινα εκεί που βρισκόταν από μικρό παιδί και με ο πατέρας μου. Πολλές φορές είχε 2-3 γραφές, 2-3 βοηθήματα και ήταν εκεί μελετώντας. Και η εικόνα του προστευόμενου πατέρα είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι μια ευλογία που ο Θεός έχει δώσει στη ζωή μου. Το δεύτερο που θα ήθελα να πω είναι ότι στα χρόνια της εφηβείας μου είχαμε καθημερινούς καυγάδες. Ίσως με θυμάσαι στην Κατερίνη, με τα μαλλιά, με τα γυλαίκα, με τα φουλάρια και όλα αυτά τα πράγματα. Και ίσως ένα κακό που έχει ο πατέρας μου είναι ότι στεναχωριέται πολύ για το τι θα πει ο κόσμος και να μην στεναχωρήσουμε κάποιον και να μην δημιουργήσουμε κάποιο ζήτημα σε κάποιον. Οπότε φανταστείτε μέσα στην εφηβεία μου όλα αυτά ήταν μια καθημερινά, είχαμε μάχες ομηρικές και μεγάλη ένταση πάντοτε. Ένα από τα πράγματα που δεν μπορούσα να ξεχάσω από τον πατέρα μου είναι ότι το βράδυ, σχεδόν κάθε μέρα που γινόταν αυτό, ερχόταν στο κρεβάτι προς κεφάλι μου και με ταπείνωση μου έλεγε αγόρι μου, συγγνώμη, δεν χρειαζόταν να μιλήσω με αυτόν τον τόνο, ίσως να μιλήσω με αυτόν τον τρόπο, σε αγαπώ. Η συγχωρητικότητα που σχετίζεται με την ταπεινοφροσύνη νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο δώρο. Πραγματικά νιώθω ευλογημένος και τυχερός από τον Θεό που είχα ένα τέτοιο πατέρα. Και ξέρετε, υπάρχουν πράγματα που ίσως αυτό δεν ξέρω, μπορεί να είναι διαστροφικό, αλλά φαντάζομαι ότι όλοι, τουλάχιστον μερικές φορές σκέφτομαι, θα έλεγα στην κηδεία του πατέρα μου. Δεν ξέρω αν θα άντεχα να μιλήσω στην κηδεία του πατέρα. Αλλά ίσως τώρα καλύτερα μερικά πράγματα να τα λες όταν όλος είναι ζωντανός. Γιατί δεν χάνω ευκαιρία και θέλω και σε αυτήν την ευκαιρία να πω ότι ο πατέρας μου είναι ο καλύτερος μου φίλος. Και πραγματικά δοξάζω τον Θεό και νιώθω, όπως είπα, πάρα πολύ ευλογημένος που ο Θεός τον στείλει στην ζωή μου και το παράδειγμά του ήταν μια έμπνευση πάντοτε και για να είμαι σήμερα στο έργο του Θεού και για να κάνω όλα αυτά τα οποία κάνω. Βέβαια, νομίζω ότι όλοι το καταλαβαίνουμε και πρέπει να το πω κι εγώ, ότι ο πατέρας μου ήταν πολύ άλλος και λίγος χωρίς τη μητέρα μου. Και δοξάζω τον Θεό για τη μαμά που με το δικό της τρόπο στάθηκε κοντά στον πατέρα μου, είχε στοιχεία και χαρακτηριστικά τα οποία πραγματικά ήταν μια ευλογία και στη δική του τη ζωή και στη δική μας την ζωή. Και σίγουρα ο πατέρας μου δεν θα ήταν αυτός που ήταν και δεν θα έκανε αυτά που έκανε αν δεν υπήρχε δίπλα του η μητέρα μου. Θυμάμαι για να κλείσουμε έτσι με μια κάπου πιο χαρούμενη νότα. Μία φορά πήγε ο πατέρας. Αυτό το βήχα ξέρω ότι εκνευρίζει τον πατέρα μου όταν φορά που βήχω. Μια σκέψη που είμαστε λίγο οικογενειακά να πω ότι κάθε Τρίτη ξέρω ακούνε τα κηρύγματά μου και μετά τέλος πάντων έχω την κριτική. Και ένα από τα πράγματα που δεν αντέχει ο πατέρας μου είναι αυτό το βήχα που έχω. Κάποια στιγμή λοιπόν το παιδί που έκανε τα μηνύματα εκεί στην πρώτη έκανε μοντάζ και αποφάσισε να κόψει τα μηνύματα μέσα από το κήρυγμα. Οπότε λέει, μπράβο, λέει, βλέπω δεν τύχεις άλλο. Του λέει, τύχω, απλά το κόβουνε. Οπότε δεν είναι live, δεν μπορώ να το κόψω. Λοιπόν, θυμάμαι τον πατέρα μου μια φορά που είχε πάει σε ένα συνέδριο. Ο πατέρας μου εκείνες τις εποχές, άγουρα χρόνια, έτσι, μιλάμε πριν 20, 30, 40 χρόνια, θυμάμαι είχε πάει σε ένα συνέδριο, νομίζω ήταν στο Άμστερνταμ, που είχε κάνει ο Μπίλι Γκράχαμ, που
που τον θαύμαζε. Ήταν ένα από τα εντάγματά του, καθώς πάντοτε είχε καρδιά και πάθος για ευαγγελισμό. Και τότε δεν υπήρχαν τηλέφωνα, κινητά κτλ. Και θυμάμαι λοιπόν τον πατέρα μου να επιστρέφει από το συνέδριο και να έρχεται με έναν τύπο, με έναν Μεξικάνο, πειμένα, ηλικιωμένο. Του λένε, ποιος είναι αυτός, τι είναι που τον ψάρεψες? Λέει, να τον είδα και στο συνέδριο, καημένος, λέει, δεν είχε τι να κάνει, δεν έχεις στην Ελλάδα λιγάκι να ξεκουραστείς και τα λοιπά. Δεν ξέρω αν οι γυναίκες μας σήμερα θα άντεχαν τέτοιου είδους εκπλήξεις, αλλά δοξάζω για τους γονείς μου και πραγματικά νιώθουμε ευλογημένοι και θέλω ξανά να κλείσω λέγοντας το πόσο ευγνώμονες, βαθιά ευγνώμονες είμαστε στην εκκλησία μας στην Κατερίνη και για αυτή την εκδήλωση που κάνετε τιμώντας τον, και φυσικά πιστεύω ότι αισθάνεται τρομερά μα πάρα πολύ άβολα αυτή την ώρα, γιατί δεν είναι άνθρωπος που του αρέσουν αυτά. Γιάννη, η Φαντίδη Γιάννη, να σου πω ότι πολλές φορές στο βιβλικό συνέδριο κρύβεται, γιατί λέει ας μην με δει ο Γιάννης και αρχίζει να λέει ο Τζόρτζης και τώρα και τα άλλα, δεν το αρέσουν αυτά τα πράγματα. Αλλά νομίζω ότι όλα αυτά γίνονται όχι για να τιμήσουμε ανθρώπους, και είμαστε άλλωστε, πιστεύω ότι και ο πατέρας μου μπορεί να σας πει, ήταν η χάρη του Θεού, η χάρη του στη ζωή του, που τον έκανε είναι αυτός που είναι, και έτσι όλη η δόξα ας είναι στο Θεό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, και ό,τι περίμενε λίγο να σου κάνω ένα πλάνο για να δεις εδώ σε ποιους μιλούσες, μισό λεπτάκι. Είμαστε περίπου 200 άνθρωποι, 200 αδελφοί αυτή την ώρα εδώ. Θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε και να είσαι καλά. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Νομίζω με αυτόν τον τρόπο κλείνουμε αυτή την ενότητα των ανθρώπων που μιλήσανε και νομίζω ότι ο Γιώτης περιέγραψε νομίζω από μέσα τα πράγματα. Εμείς όλοι τα βλέπουμε απ' έξω όταν έχει το κοστούμι του ο κ. Ζώτης, αλλά βλέπετε ότι υπάρχει και η πλευρά όταν έχει και τις μπιζάμες και είναι μέσα στο σπίτι ο ίδιος άνθρωπος. Στη συνέχεια θα αναφερθώ για πολύ λίγο σε έναν άλλο αδελφό, ο οποίος όταν έμαθε ότι θα έχει την εκδήλωση ήθελε πολύ να είναι μαζί μας, κύριε Τζόρτζη, αλλά δεν τα κατάφερε. Και αναφέρομαι στον κύριο Απόστολο και την κυρία Άννα, που λόγω των προβλημάτων υγείας δεν μπόρεσαν να έρθουν. Η αγωνία του ήταν πολύ μεγάλη, γιατί ήθελε να μου στείλει κάτι. Και μου λέει: θα το διαβάσεις οπωσδήποτε. Δεν μπορώ να το αρνηθώ, θα το κάνω. Έχει γράψει μια ακροστοιχίδα ο κύριος Τζόρτζης, στην οποία ο κύριος Απόστολος, με συγχωρείτε, στην οποία με τα γράμματα Γεώργιος Κανταρτσής έχει γράψει και περιγράφει τον άνθρωπο κύριο Τζόρτζη. Θα προσπαθήσω να το διαβάσω. Γάμα, γόνος πατριαρχικής οικογένειας των εκπόντου προσφύγων. Μπορεί να γίνει μεγαλύτερο αυτό. Έψιλον, εκλεκτό τέκνο της... Δεν πρέπει να έρθω κύμα. Λοιπόν, εκλεκτό τέκνο, μπράβο, τώρα είναι καλύτερα. Αυτό θέλουμε. Εκλεκτό τέκνο της... Το σεβαστό γονέων Σάβα και Ευρώπης Κανταρτσή. Ωφέλιμη προσωπικότητα στην ιστορική ευαγγελική κοινότητα Κατερίνης. Ρωμαλαία φυσιογνωμία στα ελληνοχριστιανικά ιδεώδη και αρετές. Γενναιόψυχος χαρακτήρας προς τους εν Χριστώ αδελφούς του. Ικανότατος διάδοχος. Θοδωρέ, το Γιώτα. Ικανότατος διάδοχος του αξιομνημόνευτου λογοτέχνη συγγραφέα πατέρα του. Ολύμπιος αθλητής, αγωνιζόμενος υπέρ του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Στρατιώτης καλός του Χριστού, μαχόμενος υπέρ της επουράνιας βασιλείας του. Υπάρχουν και άλλα, δεν θα τα διαβάσουμε τώρα, απλά να δούμε λίγο την εικόνα των αδελφών μας. Είναι πιο κάτω, Θοδωρέ, μέχρι να την ξεφυλίσεις. Και θα ήθελα να προσκαλέσω για το κλείσιμο. Μάλλον θα το κάνουμε στο τέλος αυτό, κύριε Γιάννη. Θα ήθελα να προσκαλέσω τον ίδιο. Αν θέλει κάτι να μας πει, είναι η ώρα, έχει μερικά λεπτά. Και αμέσως μετά θα δούμε ένα σύντομο βιντεάκι που έχει μιλήσει ο κ. Λόγος, θα σας πω σε λίγο γι' αυτό.
Αυτό όλα για μένα τα είπα τα επιδετικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, για τα καλά σας λόγια, τα λόγια θάρρυσης, περιβοριάς, κουράγιο. Πραγματικά πολλές φορές σκέφτομαι πώς ο Θεός έκανε στη ζωή μας. Εγώ το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να κάνω στη ζωή μου ήταν να ασχοληθώ με το έργο του Θεού. Γιατί ασχολούμαι περισσότερο με τον αθλητισμό, με αυτά τα πράγματα, αλλά η χάρη του Θεού ήταν αυτή που με άγγιξε και με κάλεσε στο έργο του και από τότε τον υπηρετώ. Με τις λίγες δυνάμεις που έχουμε, τα λίγα χαρίσματα και πραγματικά στο σχολείο ήμουν από τους τελευταίους μαθητές μου. Μονάχα στο βόλεϊμπολ ήμουν πολύ καλό και σε άλλα πράγματα. Αλλά δόξα τω Θεώ, ο Θεός μου έδωσε αυτή τη χάρη να τον υπηρετήσω έστω με έναν απλό τρόπο. Ευχαριστώ την Εκκλησία Κατερίνης, την οποία αγαπώ πάρα πολύ. Η Κατερίνη είναι η ζωή μου, γιατί πάντα ήταν συμβασμένη η ζωή μου με αυτή την Εκκλησία. Και εύχομαι όλοι μας που είμαστε εδώ πέρα το απόγευμα αυτό να αγκαλιάσουμε τον Κύριό μας, ο Χριστός να είναι το κέντρο της ζωής μας, αλλά και να αγκαλιάσουμε την Εκκλησία μας, γιατί βλέπετε σιγά σιγά οι μεγάλοι φεύγουν, οι νεότεροι αδιαφορούν και θα πρέπει να δείξουμε ζήλο και ενδιαφέρον για την Εκκλησία μας. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη την αγάπη σας. Πραγματικά και ζητώ συγγνώμη που τόση ώρα ακούγεται αυτά τα που ακούγεται για μένα. Ζητώ συγγνώμη. Αυτό για να συγγνώμη. Βιντεάκι που επιμελήθηκε ο φίλος του, ο κύριος Γιώργος Οικονομίδης, αξίζει να το δούμε. Happy birthday, dear George.
Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους σας που βρεθήκατε σήμερα το μεσημέρι σε αυτή την όμορφη συνάντηση. Να δώσουμε και πάλι τη δόξα στο Θεό μας, γιατί σε αυτό πραγματικά ανήκει μόνο. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλες τις κυρίες που μαγείρεψαν και μας έφεραν αυτά τα όμορφα εδέσματα. Θέλω να ευχαριστήσω όλες τις κυρίες που ήταν στην κουζίνα την ώρα που εμείς τρώγαμε, καθώς επίσης και τα παιδιά από τον Όμιλο που βοήθησαν στο σέρβις, την προετοιμασία του χώρου και θα βοηθήσουν τώρα καθώς θα τα μαζέψουμε. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον κύριο Γιώργο, ο οποίος ακούραστα και πάντα συνεπής κάνει αυτή τη δουλειά με τις κάμερες και καλύπτει τα γεγονότα μας εδώ. Τον αδερφό μου τον Θόδωρο που είναι εδώ πάντα βοηθός στην τεχνική υποστήριξη. Ξεχνάω κάποιον. Και καλό τον ποιημένα μας να μας κλείσει. Ναι, θα γίνει, θα σου το πω στο τέλος, τα καλά στο τέλος. Λοιπόν, και καλό τον ποιημένα μας να κλείσει αυτό το κύκλο. Νομίζω ότι ο αδελφός Τζόρτζης δέχθηκε την μεγάλη έκπληξη με όλο αυτό που παρουσιάστηκε απόψε. Ήταν η ζωή του, τα έκανε όλα, υπηρέτησε με τον τρόπο που υπηρέτησε. Δεν είχε συναίσθηση του πράγματος, απλώς ήταν ο εαυτός του. Ο Θεός τον κάλεσε να το ζήσει, να το προσφέρει, να είναι αυτό που είναι μαζί με την Ερμιόνη του. Θέλω να ευχαριστήσω τον Θεό γιατί όλα αυτά τα χρόνια που είμαι εδώ, σχεδόν 21, ο Τζόρτζης έχει υπάρξει ο φίλος μου, όπως ανέφερε και ο Γιώτης για τον πατέρα του. Δεν ξέρω αν πέρασε κάποια μέρα που δεν μου τηλεφώνησε ή δεν τηλεφωνηθήκαμε. Υπήρξε ο ενθαρρυντής μου όλα αυτά τα χρόνια και κάποιες φορές που η υγεία του είχε προβλήματα, άρχισα να αισθάνομαι πάρα πολύ άβολα και άρχισα να σκέφτομαι ότι έφτασε στο τέλος και η δική μου διακονία, χωρίς τον Τζόρτζι. Τον ευχαριστώ για όλα όσα έκανε, όσα υπήρξε. Εκείνος, χωρίς να έχει συναίσθηση πάλι του πράγματος, είναι ένας άλλος Χάλευ, συνεχίζει να είναι τολμηρός ο ίδιος, να λέει δυνάμεθα να κατακτήσουμε και αυτή την κορφή και είναι ένας Βαρνάβας ο οποίος συνεχίζει να ενθαρρύνει όλες τις ηλικίες, ένα ορόσημο της Ελληνικής Ευαγγελικής Εκκλησίας Κατερίνης. Πώς θα ήταν η ζωή σας και η δική μου όλα αυτά τα χρόνια χωρίς την παρουσία του. Δεν μπορώ να το διανοηθώ. Τον αγαπώ και ευχαριστώ τον Θεό για ό,τι έχει σημάνει για μένα όλα αυτά τα χρόνια. Τζόρτζι και Ερμιόνη, σας αγαπώ και σας ευχαριστώ με όλη μου την καρδιά. Να είστε ευλογημένοι και υπάρχει συνέχεια. Ο Θεός συνεχίζει να σας χρησιμοποιεί στην ζωή μας και στη ζωή των παιδιών μας και όλων των άλλων ηλικιών. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας πω ότι αμέσως τώρα θα μοιραστεί γλυκό και νομίζω ότι είναι καλά να κλείσουμε με 2 λόγια προσευχής πριν μοιραστούν τα γλυκά. Παρακαλέσω τον Νίκο να ψώσει τη φωνή του. Θέλεις από εδώ? Ουρανέ Πατέρα, Κύριε, σε ευχαριστούμε για αυτή την ευλογημένη ώρα. Ευχαριστούμε γιατί αξίωσε στο καθένα από εμάς να το ζήσει αυτό. Σε ευχαριστούμε γιατί ο αδερφός μας, ο κύριος Τζόρτζης, αποτελούσε από ό,τι φαίνεται παράδειγμα ενθάρρυνσης για όλους μας και έλαβε φως από σένα για να το μεταδώσει και σε όλους εμάς. Ευχαριστούμε για τα αδέρφια μας που κουράστηκαν σήμερα για αυτή τη γιορτή και είναι χαρά μας που το ζήσαμε αυτό με τον αδερφό μας εν ζωή, γιατί τον χρειαζόμαστε και από εδώ και πέρα να είναι μαζί μας και στα υπόλοιπα χρόνια. Στο όνομά σου το Άγιο προσευχόμαστε. Αμήν. Είμαστε ελεύθεροι να πάρουμε το γλυκό μας και να μείνουμε όσο ώρα θέλουμε για παρέα και συντροφιά.